Καλημέρα, γεια σας, καλημέρα φίλες και φίλοι. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Πολύ καιρό έχω να κάνω σούπερ μάρκετ haul. Σήμερα αποφάσισα να κάνω το σούπερ μάρκετ haul. Όλα αυτά που ψώνισα, φίλες και φίλοι, έχουν 75 ευρώ. Πώς εγώ τι πήρα. Δεν ξέρω, πολλά αυτά είναι, πολύ ακριβά είναι. Λοιπόν, στην υγεία σας. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Να κάνουμε σούπερ μάρκετ haul. Λοιπόν, πήρα αυτά τα μπισκοτάκια, τα σαβουγιαράλ, κάρτι, τι είναι αυτό, delicate, σαβουγιαράλ, Λοιπόν, θα το κάνω αυτό, να το κάνω σαν τουρτάκι, να γεμίσω κρέμα και σαντιγί. Πιο εύκολο, γιατί είμαι πολύ κουρασμένη. Λοιπόν, όπως βλέπετε, γύρισα στο σπίτι μου και λέω να κάνω πρώτα, να κάνω το σούπερ μάρκετ haul και θα σας πω κιόλας να έχετε καλό τρίμερο και καλή καθαρά Δευτέρα να έχετε, να περάσετε όρια και ομορφά. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε, όπως είπα, 3 πακέτο πήρα αυτά. Δεν ξέρω, μη συμφέρει έτσι να κάνω αυτά, γιατί θα κάνω και κρέμα, θα κάνω και σαντιγί, δηλαδή δεν ξέρω, σαν ακριβά μου φαίνεται. Πήρα άρτα natural cream cheese. Πήρα, με αυτό θα το κάνω μου φαίνεται, το adoro. Κρέμα γάλακτος, αυτό είναι για φαγητό, θα κάνουμε και τέτοια στο σνίτσελ. Λοιπόν, πήρα 2 δοϊράνι κεφαλοτέρι τριμμένα, των 150 γραμμάριων, για αυτά για ένα μήνα, 2 πακέτα. Πήρα το άκνη ζάχαρη, αραπίνα, Λοιπόν, και πήρα, να σου πω, ξέρεις γιατί το θέλω αυτό, να το βάλω αυτό θα κάνω και τόρτα, μισή τη σαν και τόρτα. Λοιπόν, αυτό και την κρέμα γάλακτος αυτό εδώ πέρα, και άκνη ζάχαρη, το χτυπάω και είχα πάρει και, εδώ είναι, συγγνώμη. Πήρα και αυτό το γιούτι στο έτοιμο το παντισπάν. Τώρα όλα έτοιμα, τώρα εγώ με τα γλυκά, με τα τούρτα, με τις τόρτες και με τα αυτά, δεν τα πάω καλά με τα γλυκά. Εγώ είμαι για να κάνω πίτες, κουλούρια, τέτοια πράγματα κάνω, να μαγειρέψω, να κάνω φαγητά, αλλά ό,τι είχε σχέση με τα τούρτα και με τα αυτά δεν τα θέλω, δεν μ' αρέσουν. Και αυτό πήρα, για να το κάνω στα γλυκά. Με αυτό μαζί, στη τόρτα και τι άλλο βάζω εδώ πέρα, αυτό το χτυπάω με αυτό εδώ πέρα, και βάζω με αυτό εδώ πέρα την κομπούστα, θα βάλω. Θα βάζω και στρώνω στη μέση και βάζω και από πάνω. Μια στροσιά σαντιγί και αυτό την κομπούστα. Πήρα και νεσκαφέ Delete, αυτή τη μάρκα παίρνω, νεσκαφέ Delete καραμέλ, αυτή τη γεύση. Είναι αυτό μόνο και είναι πιο ελαφρύ. Πήρα 2 πακέτα, πήρα τη σάλτσα που θέλω, την κρέκα, αυτά παίρνω, την κρέκα. Και τα μικρά που είναι ατομικά, μιας κρίσης. Δηλαδή μια φορά θα μαγειρέψεις και ανοίγεις ένα κουτί από αυτό. Ξέρεις γιατί όταν παίρνω με το μεγάλο κάτι θα κάνουμε να το χρησιμοποιούμε και μετά μείνουν τα άλλα και γίνονται, πώς λένε, μου χλάσουν.
χαλνάνε. Δηλαδή δεν μπορούμε να προλάβουμε να τα ξοδέψουμε όλα. Λοιπόν, και πήρα και πάλι αυτά. Έχω και άλλα αλεύρι, αλλά πάντα παίρνω αυτά γιατί ξέρεις ότι άμα έχεις αλεύρι, ό,τι ώρα θέλεις, κάνεις ό,τι θέλεις. Πήρα και αυτά εδώ το σουλ που λέμε και μέλισσα, πήρα και τα μακαρόνια του, πώς είναι αυτά τα σπαγγέτι και αυτό εδώ μ' άρεσε με τις γαρίδες, πολύ ωραία. Θα το μαγειρέψω μία μέρα να σας τα δείξω. Και βέβαια πέρα και για τα αγαπημένα μου εδώ πέρα. Το άρεσε πάρα πολύ, την άρεσε, είναι θηλυκό. Και για τα γατάκια μου. Πήρα και αυτό εδώ πέρα. Αυτά φίλες και φίλοι, αυτά πήρα. Τώρα να σας πω κάτι. Να σας πούμε πολύ πολύ καλημέρα και να περνάτε καλά. Καλό τρίμερο να έχετε. Λοιπόν, και καλή καθαρά Δευτέρα. Λοιπόν, κοίτα να δεις, εγώ θα πιω το καφιδάκι μου. Πού είναι ο καφής μου? Εγώ θα πιω το καφιδάκι μου, εδώ, και θα γυρίσω την κάμερα να σας κάνω έκπληξη. Όπως ξέρετε, τι κύρα. Κάτσε εκεί. Έτσι, μπράβο, κοίτα να γυρίσω την κάμερα. Νάτι. Κάτσε εκεί. Να κάνω μια έκπληξη στους φίλους, στις αγαπημένους μας. Κάτσε κάτω. Κάτσε. Ευτυχώς την κύρα την... Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, να είσαι καλό κορίτσι, ναι. Κάτω. Πού πας, θα βγεις? Δεν θα το φάει εδώ. Θέλει να βγει έξω. Δεν θα το φάει εδώ. Άιντε έξω τώρα. Θέλει να βγει έξω. Ναι, κοίτα. Δεν το τρώει εδώ πέρα. Είδες τι καλό που είναι έτσι μαθημένη. Δεν θα το φας εδώ. Έξω θα πας. Έξω. Αυτό ήταν οι φίλες και φίλοι. Όπως ξέρετε, την έχω μάθει έτσι. Τώρα ήρθε τώρα εδώ μέσα γιατί πολλές μέρες έχει να μην δει. Και λέω, σήμερα έπαιξαμε. Κουράστηκα, μη κούρασε όμως. Η κύρα την έχασαμε και όπως βλέπετε την έχασα την κύρα και αυτή η ιστορία της αυτή τώρα, Ήρα την φωνάσουμε τώρα, την ονομάσαμε Ήρα. Την πήραμε από την φιλοσοφική και λέω καλό είναι, μικρό ήταν όταν την πήρα, είχε μεγαλώσει, ήταν πολύ μικρό και αδύνατο τώρα το κάναμε αυτά τώρα. Λοιπόν, αυτά φίλες και φίλοι, να έχω κοίτα από έξω το τέτοιο κάτι. Πώς κοιμούνται μαζί, πώς κοιμούνται μαζί, να χτυπάει το παράθυρο και εκείνη, κοίτα. Θέλει να την δώσω και εκείνη. Πώς κοιμούνται μαζί, αγκαλιά κοιμούνται μαζί. Λοιπόν, αυτά φίλες και φίλοι, να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε τα σχόλια σας και όποιος δεν έκανε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή, κάντε και like και τα σχόλια σας αγαπητοί μου. Λοιπόν, σας φιλώ, γεια σας. Να έχετε όμορφη μέρα, καλό Σαββατοκύριακο, καλό τρίμηνο και καλή καθαρά Δευτέρα. Φιλάκια!